καλωσορίσατε. Καλωσορίσατε εδώ στην καρδιά της Θεσσαλονίκης, από την πλατεία Αριστοτέλους, σε ένα πάρτι που αξίζει να το ζήσεις. Ένα πάρτι που ξεκινά αμέσως τώρα. Σε αυτό το σημείο βέβαια θα ήθελα να ευχαριστήσω τον ανώτατο άρχοντα της πόλης, τον Ομάρχη, τον Παναγιώτη Ψωμιάδη, που ήταν εδώ κοντά μας, και θα ήθελα το χειροκρότημά σας και την αγάπη σας, διότι στέλνει τις ευχές του στο ράδιο, που θα σας αποκαλύψουμε σε λίγο το όνομα, και πραγματικά εύχεται τα καλύτερα και λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων έπρεπε να φύγει. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να σας πούμε ότι σήμερα διοργανώνουμε ένα πάρτι στο οποίο θα αποκαλύψουμε το όνομα ενός νέου ραδιοφώνου που εισβάλλει δυναμικά στα Ερτζιανά της πόλης, και το όνομά του θα αποκαλυφθεί σε λίγο. Θα ήθελα όμως να σας ανακοινώσω λίγα λόγια για το νέο ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο θα εκπέμπει από τους 91,1 FM. Είναι ένα νεανικό και φρέσκο ραδιόφωνο, το οποίο σαν βασικό στόχο έχει την ψυχαγωγία του ακροματικού του κοινού, με κορυφαίες μουσικές επιλογές από το ελληνικό και ξένο pop-rock μουσικό φάσμα. Η μη προκαθορισμένη σειρά των τραγουδιών θα σας επιτρέπει να παραμένετε συντονισμένοι στους 91,1 και να απολαμβάνετε τις απόλυτα προσεγμένες εναλλαγές τραγουδιών από το ελληνικό στο ξένο ρεπερτόριο και αντίστροφα. Αν πέσει στην αντίληψή σας, ακούγοντας τακτικά τον 91,1, ότι η θεματολογία των εκπομπών και οι πληροφορίες που θα σας παρέχουμε, χωρίς βέβαια να σας κουράζουμε, ότι προσεγγίζουν περισσότερο το γυναικείο φύλο, μη σας ταράξει. Απλά δυναμώστε την ένταση και απολαύστε. Για να το πετύχουμε αυτό έχουμε επιστρατεύσει για σας κορυφαίες και έγκυρες πηγές πληροφόρησης προς κάθε κατεύθυνση που μπορεί να σας ενδιαφέρει. Ενδεικτικά αναφερόμαστε στη μόδα, ομορφιά, αισθητική, γυναίκα αλλά και παιδί, υγεία και διακόσμηση, και όλα αυτά στους 91,1 FM, και άλλα αρκετά θέματα που σίγουρα θα κρατήσουν αμείωτο το ενδιαφέρον σας σε κάθε εκπομπή. Η ενημέρωση για μας είναι σημαντικότατη στην καθημερινότητά μας, αλλά φροντίσαμε να είναι πραγματικό εργαλείο και όχι πονοκέφαλος για τους ακροατές μας. Εσείς λοιπόν, οι αυριανοί ακροατές μας, θα ενημερώνεστε για αρκετά θέματα: ειδήσεις, κίνηση στους δρόμους, καιρός, επικαιρότητα, αθλητικά και άλλα πολλά, μέσα από σύντομες εκφωνήσεις των πιο έγκυρων ραδιοφωνικών παραγωγών, οι οποίοι αποτελούν τους κορυφαίους ραδιοφωνικούς παραγωγούς της πόλης μας. Η εξέλιξη για μας είναι ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής μας, και για το λόγο αυτό θα έχουν οι ακροατές μας τη δυνατότητα μέσα από τη σελίδα μας www.911.gr να εκφράζουν τις απόψεις τους καθημερινά και να συμμετέσχουν στη δυναμική πορεία που χαράψαμε για τον 91,1. Σας περιμένουμε λοιπόν με τις καλύτερες επιλογές, και ήρθε η ώρα να σας αποκαλύψουμε το όνομα του ραδιοφώνου. Είμαστε έτοιμοι για την αποκάλυψη? Εγώ λέω να το κάνουμε σε λίγη ώρα, αφού ακούσουμε λίγη μουσική. Έλα Ραφαέλα κοντά μας. Η Ραφαέλα είναι η παρουσιάστρια. Καλώς όρισες. Είστε καλά? Είστε έτοιμοι να απολαύσουμε μερικά από τα καλύτερα συγκροτήματα αυτής της χώρας?
Τι νόημα θα είχε φυσικά, άμα δεν ξεκινούσαμε με τους νόημα. Νόημα, έτσι. Να πούμε και λίγα λόγια λοιπόν για να γνωρίζετε. Οι νόημα λοιπόν δημιουργήθηκαν το 2005, είναι από τα πιο γνωστά συγκροτήματα της πόλης μας και μας κάνουν πραγματικά υπερήφανους. Και θα έχουμε και τη χαρά σε λίγο να τους ακούσουμε live. Αλλά τα παιδιά δεν μείνανε μόνο έτσι στα live, βγάλανε και το δικό τους προσωπικό άλμπουμ με τον τίτλο «Φτιάξε μία νέα μέρα» από τη Blast Rec και τη Universal Music, παρακαλώ. Και μάλιστα η παραγωγή δεν είναι τυχαία, την έχει κάνει ο Γιάννης Νάστας από τους Ξάξακες. Συγχαρητήρια λοιπόν στους Νόημα. Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Τα αποκαλυπτήρια του ραδιοφώνου πότε θα γίνουν στη διάρκεια? Θα κάνουμε λίγη υπομονή. Τα αποκαλυπτήρια του ονόματος θα κάνετε υπομονή γιατί θα μοιραστούν και κάποια δώρα. Μείνετε συντονισμένοι. Οι Νόημα παρακαλώ να ανέβουν στη σκηνή. Heaven's coming, heaven's here, there's nothing left for you to fear. Psychoros, come over here, now scream. I'm a burning effigy of everything I used to be. You're a rock of empathy, my dear. So come on, let me entertain you. Let me entertain you. Let yourself begin to die, so grab yourself an alibi. Everyone knows your motherline, Monster. Separate the right from wrongs, come and sing a different song. Together songs that don't belong, Monster. So come on, let me entertain you. Let me entertain you. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα παιδιά που μας Ραφαέλα, κάνουν πώς τις είδες? Τι να πω? Υπέροχη, έτσι. Φυσικά. Εμένα μου φτιάξαν πάρα πολύ τη διάθεση. Και όχι μόνο αυτό, να πούμε ότι πολλές εκπλήξεις στην πορεία δεν τελειώνει εδώ, διότι όπως είπαμε και προηγουμένως, σήμερα έχουμε ένα πάρτι που αξίζει να το ζήσεις, ενός νέου ραδιοφώνου, διότι βλέπω κι άλλη προσέλευση εδώ στην πλατεία Αριστοτέλους. Πρέπει να τους πούμε λοιπόν ότι σήμερα, από σήμερα μάλλον, ένα νέο ραδιόφωνο εισβάλλει δυναμικά. Σε ποια συχνότητα, Ραφαέλα? Στους 91,1 φυσικά και νομίζω ότι πρέπει να πούμε και το όνομα. Ήρθε η ώρα λοιπόν, κύριε Στήλη, έχετε αγωνία για το όνομα του ραδιοφώνου? Πιο δυνατά, έχετε αγωνία? Λοιπόν, πάμε Ραφαέλα να το αποκαλύψουμε. Σαν την κρίστα νιώθω. Στον τροφό της τύχης. Έχουμε και τα πράγματα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, και το όνομα του ραδιοφώνου είναι... Πάμε! Venus 91,1. DJ, αγάπη. Κρατήστε τα καλά στο μυαλό σας, θα το ακούτε πολύ από εδώ και πέρα. 91,1. Venus είναι το νέο ραδιόφωνο της πόλης που πραγματικά θα κερδίσει τις εντυπώσεις και το κοινό. Και έλατε τώρα, ελάτε κυρίες μου, πάρτε τώρα, γρήγορα, γρήγορα. Ελάτε τώρα, ελάτε, δεν περιμένουν τα δώρα. Πάμε κορίτσια! Μην αγχώνεστε, φέρνουμε κι άλλα! Ελάτε τώρα, ελάτε. Έχουμε κοντά μας μια νέα καλλιτέχνης, νέα. Πολύ όμορφη και πολύ ταλαντούχα. Όμορφη, σεξι,
Και παίζει μπάλα δυνατά, έτσι. Την ξέρετε σίγουρα, αλλά την ξέρατε σαν μέλος ενός συγκροτήματος. Και βλέπω ότι σταυροκοπιέται. Κυρίες και κύριοι, είναι κοντά μας η Αλκμήνη Χατζηγιάννη. Θέλω βιογραφικό. Πες μου λίγα λόγια για την ίδια. Η Αλκμήνη, όπως ξέρετε όλοι, ήταν μέρος των Mystic που κάνανε πολύ μεγάλη πορεία εδώ πέρα στην Ελλάδα από το 2008. Μέλος των Mystic. Μπράβο. Μέχρι το 2010. Αλλά τώρα, όπως κάνουμε και εμείς νέα αρχή με το σταθμό, θα κάνει και η Αλκμήνη μόνη της. Καταρχήν πρέπει να πούμε δύο. Πες μας δύο λόγια. Έχεις κάνει και ένα υπέροχο ντουέτο με τον Τρίφωνα Σαμαρά, μου είπανε. Ναι, θα τα ακούσω σήμερα. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Με Τρίφωνα Σαμαρά ντουέτο. Βέβαια. Και νομίζω ότι λέει πάει πάρα πολύ καλά στα YouTube. Έχει πολλά views. Έτσι, ναι. Και πάει πάρα πολύ καλά. Ελπίζω να τα ακούσει ο κόσμος πολύ. Θεσσαλονίκη θα σε δούμε σε καμία πίστα. Το προσπαθώ, δεν θέλω να έρθω στην πόλη μου. Έχω πολλά χρόνια. Είμαι στην Αθήνα και έχω χάσει την πόλη μου, την πατρίδα μου. Θέλω να μου πεις ένα μυστικό μέσα σε εισαγωγικά που θα μείνει μεταξύ μας. Τι είναι αυτό που σε ενοχλεί όταν τραγουδάς, ως τραγουδίστρια? Με ενοχλεί όταν τραγουδάω. Ναι, σε ενοχλεί κάτι? Άμα δεν έχω καλό ήχο. Έχουμε καλό ήχο. Σούπερ, ο Σάββας σκίζει, Θεός. Με την πρώτη σας. Αλκμήνη Χατζηγιάννη. Και κάτι ακόμα θέλω να σε ρωτήσω. Τα έντονα αντρικά βλέμματα που σε πολιορκούν από κάτω, τα διακρινείς? Ποια από κάτω, από πάνω, καταρχάς εγώ δεν κοιτάξω και δεν γυναίκα. Μόνο 5 ρε παιδιά, σηκώστε κι άλλοι χέρια. Εδώ κοντά μας. Και γυναίκες, yes. Ωραία, καλή συνέχεια, Αλκμήνη. Αλκμήνη Χατζηγιάννη, κυρίες και κύριοι, απολαύστε την. Πάμε DJ. Το ξέρετε αυτό? Μην κάνετε ποτέ θυμάστε. Είμαι σίγουρη το ξέρετε. Come on, come on. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι. Κι όλες αυτές οι υπερβολές είναι φτωχές. Τα βράδια πως θα κοιμάσαι. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι. Μην κάνεις πως δεν θυμάσαι, μην λυπάσαι. Μου λες ότι έχεις αλλάξει γνώμη, όμως άσε το έργο το έχω δει. Τη λύση έχω βρει. Συγγνώμη, μα η μνήμη δεν μ' αφήνει επιλογή. Κοιτάζω μπροστά, μπροστά όλα αυτά. Σωστά τα μισά, όμως τα λόγια λειψά. Πια δεν κλαις, λες με ξεπέρασες. Όμορφη και νέα, όμως τα μάτια μου γέρασες. Ξέχασε πως μου μιλάγες, το ξέχασες. Πως με φύλαγες και πέταξες μια ολόκληρη ζωή. Πως μπορείς? Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι. Κι όλες αυτές οι υπερβολές είναι φτωχές. Τα βράδια πως θα κοιμάσαι. Δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι. Δεν θυμάσαι. Μη περιμένεις γελά μέσα σ' αυτή τη τρέλα. Το πες κι εσύ όσο κι εγώ. Τα πάντα θα ξεχάσεις, τη λογική θα χάσεις. Σε θέλω στο ζητάω, άκουσε με σου φωνάζω. Σήκω, σε σένα τώρα ανήκω. Απόψε θέλω να λυτέψω, να βγω μαζί σου έξω. Απόψε θέλω να χωρέσω, η νύχτα είναι δικιά μας. Σήκω, μ' ακούς σου φωνάζω. Σήκω, σήκω, σήκω. Νίκος ΑΕ, ένα πολλά υποσχόμενο pop rock συγκρότημα. Το ξέρεις μ' αρέσει, μα μη με πιστέψεις. Σ' αυτόν τον κόσμο που